Να κάνω ένα σχόλιο πρώτα στο σχόλιο που έκανε στο αρχικό για τις προεδρικές εκλογές. Οι προεδρικές εκλογές είναι πάρα πολύ μακριά. Το μακριά είναι σχετικό. Είναι πάρα πολύ μακριά. Είναι πάρα πολύ μακριά και σε μια χώρα όπως τη δική μας, που τώρα βγήκαμε από τα οικονομικά προβλήματα, σταθήκαμε στα πόδια μας, καταγράφουμε συνεχώς ρυθμούς ανάπτυξης, έχουμε ξαναβρει τον εαυτό μας και έχουμε και μπροστά μας μια διαδικασία που υπάρχει ελπίδα για επίλυση του Κυπριακού. Το να εμπλακούμε τώρα και όποιος εμπλέκεται από τώρα σε προεκλογικούς αγώνες, το μόνο που μπορεί να προξενήσει την χώρα είναι ζημιά. Ναι. Μια παραδεδαμένη προεκλογική περίοδος μόνο ζημιά μπορεί να προκαλέσει. Και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας σε διαβεβαιώ ότι δεν έχει καθόλου μα καθόλου στο μυαλό του αυτό το θέμα των προεδρικών εκλογών. Να πάμε τώρα στο Κυπριακό και στις συνομιλίες χθεσινές. Πράγματι, το ότι ο κύριος Ακιντζή επέδειξε χθες ως πρόθεση ήταν μια προσχεδιασμένη, αν θέλεις, αποχώρηση. Υπήρξαν κάποια γεγονότα που μας δίνουν το δικαίωμα να σκεφτόμαστε έτσι, δυστυχώς, που προηγήθηκαν. Και νομίζω ότι η αντίδραση ήταν της τουρκοκυπριακής πλευράς και υπερβολική και απαράδεκτη. Μπροστά σε μια λανθασμένη, άκερη, άστοχη απόφαση που λήφθηκε στην Βουλή και δυστυχώς έδωσε όπλα και έδωσε την ευκαιρία να αναπτυχθεί μια προπαγάνδα στην άλλη πλευρά, στην τουρκική πλευρά, που εμάς καθόλου μα καθόλου δεν μας εξυπηρετεί. Είναι ένα θέμα που το συζητούμε και εμείς. Θεωρείς λοιπόν και εσύ ότι όντως δόθηκε πραγματική δικαιολογία την οποία χρησιμοποίησε η άλλη πλευρά? Γιατί αυτό που συζητάμε εμείς είναι ότι είναι καλός ή κακός, τώρα συζητείται στη Βουλή βεβαίως για να σταματήσει αυτή η δικαιολογία. Διότι στο τραπέζι μας μιλώ για την ασφάλεια. Ναι. Θέλω να πω ότι ένα από τα επιχειρήματα της τουρκικής πλευράς είναι ότι χρειάζεται ο στρατός κατοχής στην Κύπρο, γιατί υπάρχουν στην Κύπρο, στην ελληνοκυπριακή πλευρά, ομάδες του πληθυσμού που ακόμη οραματίζονται την Ένωση και θέλουν να προστατευτούν από αυτό οι Τουρκοκύπροι. Και αυτό το επιχείρημα εμείς το απορρίπταμε ως γελίο, να συζητά κάποιος σήμερα ή να υπάρχει κάποιος σήμερα. Και δυστυχώς με αυτή την ενέργεια που έγινε, επειδή στο εξωτερικό θέλω να είμαι δίκαιος και εμείς ως δημοσιογράφοι, εάν έχεις να αντιμετωπίσεις κάποια γεγονότα, δεν εμβαθύνεις, δεν ξέρεις τι ακριβώς έγινε. Ότι ήταν μια απόφαση η οποία ουσιαστικά δεν ήταν εορτασμός, ήταν ενδοτιμηματική δεκάλεπτη ανάγνωση κειμένου για μια επέτειο, που τίποτα δεν σημαίνει, ούτε κατευθύνει την ελληνοκυπριακή πλευρά και αλλάζει την κατεύθυνσή της προς την Ένωση. Όμως αυτό που περνά ως προπαγάνδα από τουρκικής πλευράς είναι ότι η ελληνοκυπριακή πλευρά σκέφτεται την Ένωση και ψηφίζει στην Βουλή αυτό το πράγμα. Άρα, όπως μας άρα θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Άρα η επιφανειακή παρουσίασή του είναι που προκάλεσε το πρόβλημα. Άρα, δηλαδή η παρουσίαση δεν ήταν κάτι. Άρα, μα είπα ότι και η αντίδραση του κ. Ακιντζή είναι και υπερβολική και απαράδεκτη και η συνεχιζόμενη εκμετάλλευση αυτού του γεγονότος είναι απαραίτητη. Και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας με πολλά επιχείρηματα το απέδειξε ότι αυτή η άστοχη, άκερη, λανθασμένη, αν θέλετε, επιλογή αυτή τη στιγμή της Βουλής να δώσει τέτοιο μήνυμα προς τα έξω. Στιγμή. Ναι, χρονική στιγμή. Να δώσει τέτοια μηνύματα, εν πάση περιπτώσει, προς τα έξω. Δεν ήταν καμιά σημαντική απόφαση. Επανέλαβε την ομόφωνη απόφαση και την ανακοίνωση του Εθνικού Συμβουλίου, που αυτό μετράει. Τις προθέσεις της ελληνοκυπριακής πλευράς τις γνωρίζουν οι πάντες. Και εξήγησε στον κύριο Ακιντζή ότι και μια σειρά ενεργειών που γίνονται στα κατεχόμενα, που θα μπορούσαμε κάλλιστα κι εμείς να θέσουμε θέμα και να δημιουργούμε πρόβλημα που ουδέποτε το πράξαν. Άρα, εκείνο που προέχει τώρα είναι να επικεντρωθούμε, αν πραγματικά θέλουμε λύση του Κυπριακού. Και εμείς την θέλουμε, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είναι έτοιμος
να συνεχίσει την διαδικασία και επί Κυπριακού Εδάφους και στη Γενέβη την διαδικασία, την διάσκεψη για την Κύπρο. Γιατί είναι κρίμα και άδικο όλη αυτή η δουλειά που έγινε και έγινε αρκετή πρόοδος, έγινε πάρα πολύ δουλειά, έχουμε πετύχει πάρα πολλά πράγματα σε αυτή την 20μηνη διαδικασία και υπάρχουν οι προοπτικές για λύση του Κυπριακού. Άρα εμείς είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε αυτή την διαδικασία. Και το έχουμε δηλώσει, δεν ξέρω, να μείνω σε αυτό το προσχεδιασμένη ενέργεια, διότι το είπαμε, Βίκτορα, αν υπάρχει πραγματική ανασφάλεια για κάποια θέματα, σημαίνει ότι και αυτή την ανασφάλεια την προκαλούν και πραγματικά γεγονότα. Δηλαδή, αν όντως υπάρχει ανασφάλεια, δεν μπορεί να νιώσει ανασφαλής από κάτι το οποίο και με τη λογική δεν πρέπει να σου προκαλεί ανασφάλεια. Αν θέλεις όμως να εκμεταλλεύεσαι την οποιαδήποτε πρόφαση, το οποιοδήποτε γεγονός, τότε ούτως ή άλλως θα το κάνεις και ίσως θα πρέπει στη δική μας πλευρά πραγματικά είναι αυτό που λέμε ούτε να μιλάμε ούτε να κάνουμε το οτιδήποτε για να μην το αρπάξει. Δεν είπε κανένας ούτε να μιλάμε, ούτε να μην παίρνουμε αποφάσεις, ούτε να μην αποφασίζουμε για τα της παιδείας μας, ούτε δεν είναι αυτό καθόλου που ισχυρίζουμε. Ούτε είναι αυτό που προτείνω, ούτε είναι αυτό που λέω, ούτε είναι αυτό που λέμε. Εκείνο που είναι σημαντικό πλέον είναι τα μηνύματα που στέλνουμε. Και πραγματικά θα πρέπει να είμαστε εξίσου προσεκτικοί. Αλλά την ίδια στιγμή λέω ότι είναι τόσο ασήμαντη αυτή η αφορμή, η αιτία, που θα πρέπει να τελειώνει επιτέλους, αφού έχουν δοθεί εξηγήσεις. Και εμείς είμαστε έτοιμοι την ερχόμενη Πέμπτη ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να πάει στη συνάντηση με τον κύριο Ακιντζή. Τώρα, το τι έγινε χθες στη συνάντηση με τον κύριο Ακιντζή, σε μια, κατά τα άλλα, πολύ ήπια και σε καλό κλίμα. Δεν το ανέμενε ο πρόεδρος. Συνάντηση που έτσι όπως εξελίσσονται, νομίζω ότι έχει περιγράψει ο πρόεδρος πλήρως το τι έχει γίνει. Το έχει επιβεβαιώσει και ο κύριος Έιντεν τι ακριβώς έχει γίνει. Μετά από αυτό, νομίζω ότι θα πρέπει πλέον να συγκεντρωθούμε όλοι στον στόχο τον κοινό. Δηλαδή να συνεχίσουμε τη συζήτηση επί Κυπριακού Εδάφους των 5 πτυχών του Κυπριακού και της ασφάλειας, αλλά επειδή η ασφάλεια γνωρίζετε ότι δεν μπορούμε να πάρουμε αποφάσεις ή να καταλήξουμε σε συμφωνία ή σε συγκλήσεις με την τουρκοκυπριακή πλευρά μόνο, γιατί υπάρχουν και άλλοι εμπλεκόμενοι. Θα συζητήσουμε και τα 6 κεφάλαια. Εμείς θέλουμε να συζητήσουμε και τα 6 κεφάλαια. Εάν είναι δυνατόν να ξαναπάμε στη Γενέβη με μια κοινή θέση με τους Τουρκοκύπριους, αν είναι δυνατόν, αλλά τουλάχιστον τα άλλα 6 και τα άλλα 5 κεφάλαια να μικρύνουμε διαφορές όπου μπορούμε μεγάλες, να τις κάνουμε μικρότερες ή τις μικρότερες να τις μετατρέψουμε σε συγκλήσεις. Αυτό έχουμε μπροστά μας ως πρόκληση και αυτό οφείλουμε στον Κυπριακό λαό, Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους. Έχουμε κάποιο μήνυμα νεότερο από τον κύριο Ακιντζή για το τι θα πράξει ο ίδιος μέχρι την επόμενη συνάντηση, αν θα είναι εκεί, αν το θεωρεί λήξαν το θέμα. Γίνονται κάποιες διαβουλεύσεις. Και χθες ο κύριος Άιντεν είδε τους δύο ηγέτες. Ελπίζουμε την ερχόμενη Πέμπτη ο κύριος Ακιντζή θα είναι στο τραπέζι των συνομιλιών, ώστε να αφήσουμε αυτό το δυσάρεστο, τη δυσάρεστη παρένθεση και να προχωρήσουμε παρακάτω. Μάλιστα, όσον αφορά την επιστολή προς τον κύριο Γιούγκερ και την απάντηση, τι μπορούμε να πούμε. Όσον αφορά τις τέσσερις ελευθερίες. Στις τέσσερις διασυνορικές ελευθερίες που ζητούν οι Τούρκοι. Και την επιστολή που έχουμε αποστείλει και περιμένουμε να δούμε, γιατί είναι θέμα που πρέπει να τοποθετηθεί η Ευρώπη. Βεβαίως θα τοποθετηθεί η Ευρώπη και στη Μάλτα και ο κύριος Γιούγκερ και η ομάδα του γραφείου του είχαν μια πολύ επικοδομητική συζήτηση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας που μας βρίσκει ικανοποιημένους στον τρόπο που σκέφτονται. Και εμείς θεωρούμε ότι αυτό το θέμα δεν είναι θέμα το οποίο εμείς μπορούμε να συζητήσουμε στο τραπέζι των συνομιλιών. Είναι και θέμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα έχουμε πει κατ' επανάληψη γύρω από αυτή την αξίωση η οποία είναι και νεοφανής και δεν ξέρω ποιον στόχο εξυπηρετεί, γιατί τα συμφέροντα του Κυπριακού λαού δεν τα εξυπηρετεί. Μάλιστα. Ελληνοκυπρίων και τουρκοκυπρίων. Να φύγουμε λίγο από το Κυπριακό, να πάμε σε όλα τα άλλα μέτωπα τα οποία είναι ανοιχτά. Στο λιμάνι Λεμεσού γίνεται ο κακός χαμός. Κύριε Παπαδόπουλο, το ξέρετε, ζείτε στην Λεμεσό. Το ΑΚΕΛ ζητά την παραίτηση του Υπουργού Μεταφορών. Δεν φαίνεται να υπάρχει λύση μέχρι στιγμής. Είχαμε την παρέμβαση του Προέδρου της Δημοκρατίας. Τι άλλο προτίθεται να κάνει ο Πρόεδρος? Κοιτάξτε, για να ότι υπάρχει μια επιδιότητα της εταιρείας, η οποία θα μπορούσε να
να μεταβεί στη νέα εποχή με ένα διαφορετικό τρόπο, ίσως με παράλληλα συστήματα, μέχρι να, σε παράλληλα συστήματα μέχρι να εμπεδοθεί το καινούργιο σύστημα, η αιμονή της εφαρμογής ενός συστήματος από την πρώτη ημέρα και μάλιστα χωρίς να έχει τεσταριστεί ήταν λανθασμένη. Από εκεί και πέρα θεωρούμε ότι τα προβλήματα μπορούν να λυθούν εύκολα, αλλά υπάρχει καλή διάθεση. Και φαίνεται ότι στο θέμα των